Καλησπέρα σε όλους, είμαστε η IGM Ιωάννινα και σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα επεισόδιο του On Air, εδώ στο podcast της IGM Ιωάννινα 2024. Θα συστηθούμε για μία ακόμα φορά. Είμαστε μια διεπιστημονική ομάδα 12 φοιτητών και συμμετέχουμε και φέτος στον Παγκόσμιο Διαγωνισμό Συνθετικής Βιολογίας που ξεκίνησε από το MIT των Ηνωμένων Πολιτειών και εκπροσωπούμε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και την πόλη μας. Σαν ομάδα λοιπόν ξεκινάμε από τη σύλληψη της ιδέας και πλαισιώνουμε το project μας τόσο εργαστηριακά όσο και σε πολλούς άλλους τομείς, όπως ο κοινωνικός, ο επιχειρηματικός, ο ερευνητικός φυσικά και άλλοι. Φέτος λοιπόν η ομάδα επιχειρεί να εισάγει μια θεραπευτική αλλά και ενδυνάμει προφυλακτική μέθοδο για την αντιμετώπιση της εγκεφαλίτιδας που προκαλείται από τον ιό του Δυτικού Νείλου, που μεταδίδεται μέσω από των κουνουπιών. Και μιας λοιπόν και είπαμε για ιό του Δυτικού Νείλου, αλλά και αναφέραμε και την ερευνητική συμβολή που είναι η κύρια συμβολή στο project μας. Έχουμε σήμερα την τιμή να έχουμε έναν ξεχωριστό καλεσμένο. Είναι ο κύριος Θεολόγος Μιχαηλίδης, καθηγητής στο τμήμα... Γεια σας, καλησπέρα σας. Ο κ. Μιχαηλίδης είναι αναπληρωτής καθηγητής στο Τμήμα Βιολογικών Εφαρμογών και Τεχνολογιών, δηλαδή στο τμήμα όπου φοιτούμε και οι περισσότεροι από εμάς, του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Το γνωστικό του αντικείμενο είναι η μοριακή γενετική και είναι και ο primary PI της ομάδας μας, της IGM Ιωάννινα 2024. Σας καλωσορίζουμε. Γεια σας και ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας και που έχουμε αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε μαζί σας και να βγει και έξω στον κόσμο, πέρα από το πλαίσιο στο οποίο εργαζόμαστε έτσι κι αλλιώς στο IGM. Και έτσι για αρχή, για να σας γνωρίζει λίγο και ο κόσμος καλύτερα, θα ήθελα να μας πείτε λίγα λόγια για σας, με τι ασχολείστε πιο αναλυτικά στο ερευνητικό σας έργο και ποιος είναι ο ρόλος σας στο IGM και γενικότερα ό,τι θα θέλατε να μοιραστείτε με τον κόσμο. Ωραία. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε να συνεργάζεστε μαζί μου. Είναι πολύ ωραίο για μας που έχουμε ήδη διανύσει μια πορεία στον επιστημονικό χώρο και γενικώς στη ζωή μας, να έχουμε την ευκαιρία να συνεργαζόμαστε με παιδιά, με νέα παιδιά όπως εσείς, με αυτή την τεράστια όρεξη και τον ενθουσιασμό να ανακαλύψετε κάτι καινούριο, να προχωρήσετε και να εκμεταλλευτείτε όσα έχετε μάθει, ώστε να βοηθήσετε να συμβάλλετε σε πολύ σημαντικά σύγχρονα προβλήματα της κοινωνίας. Οπότε, αφού σας ευχαριστήσω για αυτά, να σας πω ότι εγώ είμαι, όπως πολύ σωστά αναφέρατε, το δικό μου αντικείμενο είναι στη μοριακή γενετική. Στο τμήμα διδάσκω τα μαθήματα της μοριακής γενετικής, τη μοριακή νευροβιολογία, επειδή το κομμάτι των ελληνικών κυτάρων ήταν και ένα από τα μοντέλα με τα οποία ασχολήθηκα, και τις ερευνητικές μεθόδους γενετικής μηχανικής, που είναι ένα μάθημα επιλογή που τα παιδιά έχουν την ευκαιρία να έρθουν σε επαφή με τον πάγκο, με αυτό που λέμε αληθινά προβλήματα στο χώρο της μοριακής βιολογίας. Και σε ό,τι αφορά το ερευνητικό μου έργο, τις ερευνητικές μου δραστηριότητες, εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι να καταλάβουμε τα μονοπάτια, τα σηματοδοτικά μονοπάτια, τους μοριακούς μηχανισμούς δηλαδή, που ρυθμίζουν το ισοζύγιο της διατήρησης της πολυδυναμικότητας των πλαστικών κυτάρων στον εγκέφαλο και της νευρικής διαφοροποίησης. Όπως επίσης το ρόλο του στρες σε όλα αυτά, το ρόλο της γύρανσης, γιατί όπως και να το κάνουμε, και της ψυχικής υγείας βέβαια, το περιβάλλον επηρεάζει πάρα πολύ το γενετικό μας υπόβαθρο, έτσι, και με αποτέλεσμα να οδηγεί κάποιες φορές η απορρίθμιση κάποιων βασικών μηχανισμών στην εμφάνιση νόσων και ασθενειών. Τώρα, σε ό,τι αφορά την διαδρομή μου, σπούδασα στην Αθήνα, στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας στην Βιολογία. Εκείνα τα χρόνια ξεκινούσαν ορισμένα πράγματα έτσι πολύ εντυπωσιακά στη μοριακή βιολογία εκείνη την εποχή. Και στη συνέχεια πήγα στην Κρήτη, στο Ινστιτούτο Μοριακής Βιολογίας και Βιοτεχνολογίας, το οποίο είχε φτιαχτεί 1-2 χρόνια πριν πάω εγώ. Έκανα το διδακτορικό μου εκεί και μετά ξεκίνησα την κλασική πορεία που κάνουν οι επιστήμονες. Τελειώσα το διδακτορικό, ξεκίνησα το postdoc, δεν πήγα στην Αμερική, πήγα στην Ευρώπη. Πήγα στη Γερμανία, δούλεψα στο Max Planck Institute Ψυχιατρικής στο Μόναχο αρχικά. Μετά πήγα στο Αντικατοινικό Κέντρο DKZ, όπως λέγεται, που είναι στο Χαϊδελβέργη. Και ξαναγύρισα στο Μόναχο μετά, σε ένα άλλο Max Planck Institute, όπου ολοκλήρωσα το πρώτο μέρος των μεταδιδακτορικών μου διατριβών, που ολοκληρώθηκε με τη μετακίνησή μου σε ένα πανεπιστήμιο, στο Πανεπιστήμιο του Ίνσμπρουκ, στην Αυστρία,
Εκεί πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ήρθα σε επαφή με τις εκπαιδευτικές διαδικασίες πιο κοντά, με τις εκπαιδευτικές διαδικασίες σε προφητιακό επίπεδο. Και το 2007 ήρθα εδώ στα Γιάννενα, έτσι και έκτοτε συναντώ παιδιά όπως εσείς. Αυτά σε διαφορά εμένα. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να με ρωτήσετε για αυτό το θέμα. Όχι. Είμαστε καταρχάς πάρα πολύ χαρούμενοι που μετά το 2007 ήρθατε σε εμάς και σας έχουμε τώρα και ως Primary PI. Παραπάνω από εντυπωσιακό το βιογραφικό σας και αποτελείται και έμπνευση και για μας αλλά και για μελλοντικούς επιστήμονες, παιδιά που μπορούν να δουν το βίντεο και να θέλουν να περάσουν βιολογία και να μην ξέρουν ακριβώς με τι πραγματεύεται η συγκεκριμένη επιστήμη, ειδικά όταν έχει να κάνει με τον άνθρωπο και με τον εγκέφαλο, όπως μας προείπατε. Οπότε είναι σημαντικό να ακούγεται η συμβολή σας και το ερευνητικό σας υπόβαθρο. Και πάμε τώρα στο κομμάτι του σήμερα, στο ρόλο σας ως Primary PI, ως δηλαδή τον κύριο υποστηρικτή αυτής της προσπάθειας και εργαστηριακά και μη. Οπότε θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια, μια τυπική μέρα ενός Primary PI. Με τι καταπιάνεστε εσείς ως προς την IGM Ιωάννινα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια. Εντάξει. Εντάξει, πρέπει να τονίσω ότι αυτό είναι μια πρωτοβουλία η οποία πηγάζει από τα ίδια τα παιδιά, πυροδοτείται δηλαδή από τα ίδια τα παιδιά και ο δικός μου ρόλος είναι στις πρώτες επαφές που έχουμε με τα παιδιά, καταρχήν να καταλάβω το ερώτημά τους, όχι να το αλλάξουμε, προσπαθώ δηλαδή να δράσω σαν καταλήτης, να καταλάβω τι ακριβώς θέλουν να κάνουν και να τους βοηθήσω πόσο ρεαλιστικό είναι αυτό και να τους βοηθήσω να συμβάλλουν δηλαδή στο να πραγματοποιήσουν το στόχο τους που είναι δικός τους ο στόχος. Αυτό είναι το ένα κομμάτι της δουλειάς. Αφού γίνει αυτή η πρώτη σειρά συναντήσεων που έχει ως σκοπό να ξεκαθαρίσουν κάπως τα πράγματα μέσα στο προγραμματισμό τους, στη φιλοσοφία τους, στο ερώτημά τους. Και πρέπει να πω ότι η εμπειρία που είχαμε μέχρι τώρα ήταν ότι τα ερωτήματα που θέτουν τα παιδιά είναι πραγματικά hot ερωτήματα, τα οποία συνδέονται με πολύ σοβαρά σύγχρονα κοινωνικά και ιατρικά, ας το πούμε έτσι, όχι ιατρικά μόνο, αλλά επιστημονικά προβλήματα, τα οποία η μοριακή βιολογία και η μοριακή γενετική όλα αυτά μπορούν να βοηθήσουν. Και στη συνέχεια συζητάμε επιμέρους προβλήματα, ποια είναι η στρατηγική, φτάνουμε δηλαδή στην ουσία των πραγμάτων, έτσι πώς θα υλοποιηθούν τα πειράματα, τι πειράματα θα γίνουν. Είναι δηλαδή μια διαδικασία η οποία έχει πολλά στάδια και ένα από τα πιο βασικά είναι να ενθαρρύνουμε τα παιδιά, έτσι αυτό προσπαθώ να κάνω και εγώ, να ενθαρρύνω και πολύ σημαντικό ρόλο παίζει εδώ και πρέπει να το τονίσω ιδιαίτερα η ομάδα των παιδιών τα οποία είναι στο εργαστήριο, δηλαδή υποψήφιοι διδάκτες που έχουν στο εργαστήριο. Αυτά τα παιδιά είναι πολύτιμα και οι διπλωματικοί μας με τον τρόπο τους. Βρίσκουν και αυτά μια ευκαιρία να μεταφέρουν τη γνώση τους στον πάγκο, στην πραγματική ζωή και νομίζω ότι όλο αυτό είναι ένα more than additive, όπως λέμε, αποτέλεσμα έτσι, που έχει αυτού του είδους η πρωτοβουλία των παιδιών αυτών. Ναι, κύριε Μιχαηλίδη, όπως προαναφέρατε και εσείς, ο ρόλος σας είναι πολύ σημαντικός για μας στο εργαστήριο. Και έρχεστε σε επαφή με τα παιδιά της ομάδας μας καθημερινά και βλέπετε πώς εργάζονται και τι σκέφτονται. Και καταλαβαίνετε πόσο σημαντικές είναι τέτοιες πρωτοβουλίες όπως το IGEM για τον επιστημονικό χώρο. Και θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε από την άποψή σας, σαν καθηγητής και με το ρόλο που έχετε στην ομάδα μας, ποιο πιστεύετε ότι θα είναι τα εφόδια που θα αποκομίσει ένας φοιτητής συμμετέχοντας στο IGEM? Ναι. Πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Καταρχήν, αυτό είναι μια δραστηριότητα στην οποία τα παιδιά, όπως είπα νωρίτερα, έχουν την δυνατότητα μάλλον να συζητάνε μεταξύ τους, να βάζουν μερικά θέματα στο τραπέζι, λέγοντα θέματα, να επιλέγουν, άρα να συνεργάζονται, να συμφωνούν, να διαφωνούν. Δηλαδή, είναι μια πολύ γόνιμη αλληλεπίδραση αυτή. Αυτό είναι το ένα. Στη συνέχεια, μαθαίνουν τον υγιή ανταγωνισμό, που είναι κάτι πολύ σημαντικό γιατί βλέπουν τις άλλες ομάδες του IGEM στον πλανήτη γενικότερα, που είναι επίσης πολύ σπουδαίο, μαθαίνουν πώς να υλοποιούν το στόχο τους, παίρνουν συμπληρωματικές θέσεις ευθύνης. Δηλαδή, τώρα εδώ στη δική σας περίπτωση, ας πούμε, ξέρω ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία ασχολούνται με το wet lab, τα οποία υποφέρουν καθημερινά, ανταλλάσσουν μηνύματα μέχρι αργά το βράδυ. Υπάρχουν παιδιά που ασχολούνται με το dry lab, την πληροφορική, που και αυτό χρειάζεται, είναι πολύ σημαντικό για να βοηθήσει το project.
Άλλα παιδιά έχουν αναλάβει άλλους τομείς ευθύνης, το οικονομικό κομμάτι, των δημοσίων σχέσεων. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και είναι μια μοναδική εμπειρία για όλα αυτά τα παιδιά. Επίσης, πολύ συχνά ερχόμαστε σε επαφή με την πραγματικότητα. Έτσι. Τα παιδιά συναντάνε απροσδόκητα προβλήματα και καλούνται να βρουν εναλλακτικούς τρόπους για να τα αντιμετωπίσουν. Για παράδειγμα, στη δική σας περίπτωση, χρειάστηκε να έρθετε σε επαφή με εργαστήρια στην Αμερική, με εργαστήρια σε άλλες περιοχές της Ευρώπης, να ανταλλάξετε mail. Όλο αυτό το πράγμα νομίζω ανεβάζει πολλά επίπεδα, έτσι, και γίνεται την καλοκαιρινή περίοδο. Γίνεται δηλαδή ουσιαστικά Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβριο, ας το πούμε έτσι, το πολύ βαρύ κομμάτι, αν και αρχίζει η διαδικασία αυτή πολύ νωρίτερα. Οπότε, στο τέλος της μέρας, έχετε αποκτήσει, δηλαδή τα παιδιά που συμμετέχουν στο iGEM έχουν οριμάσει περισσότερο, θα έλεγα, και στη σχέση μεταξύ τους, αλλά και σε γνωσιακό επίπεδο. Γιατί αυτά που μαθαίνετε είναι πολλά σε μικρό χρονικό διάστημα. Ναι. Αυτά πάμε κάτω. Περιγράψατε πάρα πολύ εύστοχα, είναι η αλήθεια. Νομίζω οι περισσότεροι έτσι αισθανόμαστε στην ομάδα. Σίγουρα, και δεδομένου, ας πούμε, γιατί τώρα βρισκόμαστε σε μια από τις πιο πιεστικές περιόδους, όπως είπατε και εσείς, ήταν Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβρης, λίγο δύσκολη. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, τι είναι αυτό το οποίο σας έδινε κίνητρο να έχετε τόσο ενεργό ρόλο στην ομάδα και επίσης πώς το μεταδίδατε αυτό στην ομάδα, ιδιαίτερα αυτή τη δύσκολη περίοδο που πέρασε. Γιατί ήσασταν πάντα εκεί όταν σας στέλναμε μήνυμα, τι σας έδινε κίνητρο να το κάνετε αυτό και πώς μπορούσατε αυτό να το δώσετε και σε εμάς. Είχατε κάποιο πράγμα στο μυαλό σας συγκεκριμένο ή γινόταν αυθόρμητα κατά κάποιο τρόπο, δεν ξέρω. Ναι. Αυτό, θα σας πω, αυτό είναι αυθόρμητο. Δηλαδή αυτό που εμπνέει εμένα είναι αυτή η όρεξη, αυτός ο νεανικός ενθουσιασμός που έχετε, αυτή η λαχτάρα που έχετε να βρείτε το καινούριο, να παλέψετε. Όλο αυτό μου δίνει όχι μόνο έμπνευση, αλλά είναι σαν να γυρίζω κι εγώ πάρα πολλά χρόνια πίσω. Νιώθω σαν και εσάς, νιώθω ένας από εσάς, οπότε αυτό νομίζω μου δίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο κίνητρο και είμαι πολύ περήφανος για εσάς. Δηλαδή, με όλα τα παιδιά που έχω μιλήσει, θεωρώ ότι υπάρχει ένα πολύ σοβαρό, πολύ καλό επίπεδο οριμότητας, αντίληψης αυτών που συζητάμε. Είναι για μένα μια μοναδική, έτσι, πώς να το πω, δραστηριότητα στο τμήμα. Δεν την αλλάζω με τίποτα. Δηλαδή, χαίρομαι πάρα πολύ. Ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα. Και να σας πω και πριν από τώρα το τελευταίο διάστημα, νιώθω, ας πούμε, σαν ένας προπονητής μιας ομάδας μπάσκετ που έχουν μείνει, το είπα αυτό χθες σε κάποια παιδιά, που έχουν μείνει, έχουν μείνει 45 δευτερόλεπτα και χάνουμε με 5 πόντους, ας πούμε, διαφορά και πρέπει να βάλουμε 2 τρίποντα. Οπότε όλα αυτά είναι και θέμα χρόνου, είναι και θέμα ενθάρρυνσης, ψύχωσης των παιδιών. Όλο αυτό είναι μια μοναδική εμπειρία για έναν καθηγητή. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν την ευκαιρία. Εμείς σας ευχαριστούμε που είστε πάντα εκεί και μας στηρίζετε ακόμα και στις πιο δύσκολες στιγμές όπως είναι τώρα. Πραγματικά. Νομίζω, εντάξει, δεν θα μπορούσε αυτό το πρώτο κεφάλαιο της συζήτησης να κλείσει πιο αισιόδοξα. Παρόλο που, όπως είπατε, είναι μια περίοδος δύσκολη, γιατί παίζουμε με τα λεπτά, παίζουμε με την ώρα, παίζουμε με το πόσο καλά θα παρουσιαστεί η δουλειά μας, γιατί πρέπει να ξέρει και κανείς που παρακολουθεί, ας πούμε, την iGEM και είναι μέσα σε αυτή ή και έξω από αυτή, ότι η δουλειά γίνεται και πρέπει να παρουσιαστεί με έναν τρόπο ώστε να δείξουμε την αξία της προσπάθειάς μας, και τώρα είναι αυτή ακριβώς η στιγμή που παρουσιάζουμε τη δουλειά μας. Οπότε, ειλικρινά κλείνει πολύ ωραία αυτό το κεφάλαιο και πηγαίνουμε στο επόμενο, που αφορά έτσι λίγο περισσότερο το project. Όπως είπαμε και στην εισαγωγή, η ομάδα φέτος καλείται να βρει μια θεραπευτική ή και ενδυνάμει προφυλακτική προσέγγιση για να αντιμετωπίσει την εγκεφαλίτιδα που υπάγεται από τον ιό του Δυτικού Νείλου. Και έτσι από την πορεία που μας μέχρι στιγμής, θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς κρίνετε αυτό το πρόβλημα στην κοινωνική του έκβαση, αν αποτελεί ένα φλέγον ζήτημα, αλλά και πώς βλέπετε τη δική μας προσέγγιση ερευνητικά, το Project Atropos. Ναι, αυτή η προσπάθεια που κάνετε έχει δύο πλευρές. Η μια πλευρά είναι, όπως πολύ σωστά είπες, είναι το κοινωνικό πρόβλημα, το ιατρικό παύλα κοινωνικό πρόβλημα. Ο ιός του Δυτικού Νείλου είναι πολύ επικίνδυνος και είναι και ένας μολυβατικός παράγοντας, ο οποίος μεταδίδεται με τα κουνούπια.
και ό,τι μεταδίδεται με τα κουνούπια έχει δυνητικά, έτσι, πολύ, μπορεί να είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δεν αφορά μόνο την τοπική κοινωνία, αφορά όλο τον πλανήτη. Έτσι, ο ιός του Δυτικού Νείλου είναι κάτι που αφορά όλους τους ανθρώπους. Εμείς εδώ στα Γιάννενα έχουμε και την ειδική περίπτωση των νερών. Έτσι, βλέπουμε τώρα ότι και με την κλιματική αλλαγή και με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, έχουμε, για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε λιγότερη ροή στα ποτάμια, έχουμε περισσότερα στάσιμα νερά. Τα στάσιμα νερά είναι ιδανικό στόχο για την απαγωγή αυτών των κουνουπιών, ας πούμε. Και από ό,τι βλέπουμε, και το βλέπουμε αυτό, χρειάζεται να το βλέπουμε κατά καιρούς. Από την αρχή του χρόνου εδώ στην Ελλάδα μόνο είχαμε, από ό,τι έβλεπα προχθές, πάνω από 160 κρούσματα. Την τελευταία εβδομάδα είχαμε καμιά 20 και υπάρχουν και πολλοί θάνατοι. Δηλαδή είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να μην έχει δείξει ακόμα την έκταση την οποία μπορεί δυνητικά να πάρει, όπως ο COVID, που ήταν κάτι διαφορετικό και πολύ γρήγορο. Και είναι και κάτι το οποίο με τις αλλαγές που γίνονται προβλέπεται να αυξηθεί στο μέλλον. Επομένως, το κομμάτι αυτό, δηλαδή η επιλογή ενός τέτοιου project, το οποίο αφορά ένα τέτοιο είδους ζήτημα, μπορούμε να το θέσουμε και ως ένα πρόβλημα μεγάλης κλίμακας. Δεν είναι ένα πρόβλημα μικρής κλίμακας, γιατί συμμετέχουν πολλοί παράγοντες και κυρίως το περιβάλλον. Οπότε είναι όντως μια πολύ μεγάλη πρόκληση για εσάς. Τώρα, σε ό,τι αφορά την προσέγγιση, η προσέγγιση σας ήταν εκπληκτική, πραγματικά με εντυπωσίασε, γιατί αυτό που προσπαθήσατε να κάνετε ήταν να αξιοποιήσετε χαρακτηριστικά του ιού, δηλαδή κάποια στοιχεία που χρησιμοποιεί ο ιός προκειμένου να κάνει τη ζωή του, προκειμένου να κάνει τον κύκλο ζωής του, έτσι ώστε να τον παγιδεύσετε. Και για να το πετύχετε αυτό, πέρα από το φιλοσοφικό, ας πούμε, τη φιλοσοφική προσέγγιση ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία, χρειάστηκε μέσα σε αυτή τη διαδικασία να αξιοποιήσετε σύγχρονα εργαλεία της γενετικής μηχανικής για να μπορέσετε να το αξιοποιήσετε αυτό, τόσο πολύ σύγχρονα που κάποια από αυτά είναι σε ανάπτυξη αυτή τη στιγμή, έτσι, και οι προσεγγίσεις που χρησιμοποιείτε δημοσιεύονται το 2023, το 2024. Δηλαδή είναι ένα πολύ ωραίο μια πολύ ωραία προσέγγιση ερευνητικά για να αντιμετωπίσετε αυτό το πρόβλημα. Και όπως προαναφέρατε, ότι το πρόβλημα θα εξελιχθεί σε ακραίες καταστάσεις τα επόμενα χρόνια, οπότε ελπίζουμε και εμείς με τη συμβολή μας να καταφέρουμε να πάμε ένα βήμα μπροστά την επιστήμη σε αυτό το κομμάτι, όχι μόνο για μας και την ομάδα, αλλά γιατί αποτελεί και ένα φαινόμενο που θα απασχολήσει όχι μόνο τα Γιάννενα, αλλά και σε παγκόσμια κλίμακα τους ανθρώπους. Οπότε χαιρόμαστε και για τη βοήθειά σας και που έχουμε πάρει αυτή την πρωτοβουλία. Σωστά. Έτσι ακριβώς γίνεται, και κανείς άμα δει, ας πούμε, τι γίνεται από την εποχή του 2010-2011, δεν θυμάμαι τώρα πότε ακριβώς ξεκίνησε έτσι να γίνεται πολύ ωραία αυτό το πρόβλημα, έχει μια συνεχώς αναλογική πορεία. Δηλαδή δείχνει, υπάρχουν πιο εξειδικευμένοι επιστήμονες βέβαια να απαντήσουν αυτό το ερώτημα, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μια άνοδος στον αριθμό των κρουσμάτων. Επίσης, αυτό δεν είναι και απίθανο, δηλαδή η μεθοδολογία, η προσέγγιση που χρησιμοποιείτε είναι κάτι, νομίζω, δεν ξέρω αν θα το πείτε στις άλλες δραστηριότητες που κάνετε, αλλά είναι η προσέγγιση που χρησιμοποιείτε μπορεί να αξιοποιηθεί, να μεταφερθεί σε άλλου είδους ειδικούς φορείς. Όχι μόνο στον ιό του Δυτικού Νείλου, αλλά μπορεί να το αξιοποιήσετε και για άλλους είδους. Αν πάει καλά, έτσι, αν έχει σωστή εξέλιξη. Πολύ σημαντικό να καταφέρουμε να το κάνουμε, πιστεύω. Ναι. Και... Να πω επίσης, συγγνώμη που συνεχίζω, να πω επίσης ότι εντάξει, έχετε ένα ultimate, ας πούμε, στόχο. Αυτός ο στόχος μπορεί να μην, για τον α ή τον β λόγο, μπορεί να μην επιτευχθεί, αλλά όλη αυτή η διαδρομή και όλο αυτό το μοντέλο το οποίο έχετε περιγράψει είναι, νομίζω, εκπληκτικό και πιστεύω ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ και θα εμπνεύσει πάρα πολύ. Σίγουρα. Ωστόσο, ας πούμε, επειδή έχουμε συζητήσει και με ασθενείς και μας έχουν πει κάποια πράγματα και με τον κόσμο που έχουμε συναναστραφεί καθ' όλη τη διάρκεια αυτού του project, και συνειδητοποιούμε ότι παρόλο που έχει, ας πούμε, ειδικά φέτος μια ανωδική πορεία και όπως είπατε και εσείς θα συνεχίσει να έχει, καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει αρκετή ενημέρωση για αυτό το θέμα στο κοινό. Δηλαδή, πολλοί κόσμος δεν συνειδητοποιεί πόσο μεγάλο είναι αυτό το πρόβλημα, ιδιαίτερα στα Γιάννενα που έχουμε και τη λίμνη. Και θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε, εσείς ως ερευνητής, τι
προτάσεις έχετε να κάνετε όσον αφορά την ενημέρωση του κοινού πάνω σε αυτό, κυρίως ως προς την εξωτερήκευση, ας πούμε, της επιστήμης και αυτού του πράγματος που γίνεται στο εργαστήριο? Ναι. Αυτό ναι. Σε αυτού του είδους τα φαινόμενα, τα οποία όντως δεν αγγίζουν πάρα πολύ κόσμο, όπως για παράδειγμα ήταν ο COVID, που οι άνθρωποι άνοιγαν τις τηλεοράσεις και προσπαθούσαν να ακούσουν έτσι και να προσπάθουν κάθε λέξη που έλεγε ο κύριος Τσόντρας, μια άλλη συνάδελφη που έδινε στην τηλεόραση. Σε αυτού του είδους τα προβλήματα χρειάζεται, νομίζω, μια τακτική ενημέρωση, είτε από ραδιοφωνικές εκπομπές, και εδώ η Κοσμητεία, το Πανεπιστήμιό μας, παίρνει τέτοιες πρωτοβουλίες για να ενημερώνεται το ευρύ κοινό με αυτόν τον τρόπο. Ένας τρόπος είναι αυτός. Το άλλο είναι η οργάνωση ημερίδων, όπου εκεί μπορεί κανείς να παρουσιάζει με εκλαϊκευμένο τρόπο, καταρχήν μπορεί να το διαφημίσει έτσι ώστε να συμμετέχουν όσο γίνεται περισσότεροι άνθρωποι που ενδιαφέρονται για αυτό το θέμα, να ενημερώνονται για αυτού του είδους τα προβλήματα, και οι ανοιχτές μέρες, open days, πρωτοβουλίες όπως η δική σας, όλα αυτά νομίζω ότι μπορούν να βοηθήσουν αυτό το πρόβλημα να φτάσει στα αυτιά των περισσότερων ανθρώπων. Όπως βέβαια και το έντυπο υλικό, έτσι. Να τα πούμε σε λιγάκι, ναι. Ναι. Αυτό ήθελα να πω. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Σίγουρα. Σίγουρα. Γιατί και εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε μέσω και αυτής της συνέντευξης, αλλά και με γενικότερα όλες τις δράσεις μας. Γιατί είναι θεωρούμε ίσως ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια που συναντήσαμε στην προσπάθεια αυτή. Γιατί πολλές φορές ήταν πολύ αποθαρρυντικό να λέμε εμείς ότι κάνουμε αυτό και έχουμε κουραστεί, να τα σχεδιάζουμε όλα και τη θεραπευτική αγωγή, και να σου λέει ο κόσμος και γιατί θα το κάνετε αυτό και τι είναι αυτό και εξηγήστε μας από την αρχή. Αυτό ήταν λίγο ένα ζήτημα γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί και η άποψη ενός ειδικού όπως είστε εσείς. Επίσης, πολύ ωραία ιδέα είναι η ιδέα των ημερίδων εκλεκευμένης επιστήμης. Αυτό που είπατε, εμένα προσωπικά με αντιπροσωπεύει πάρα πολύ. Γιατί πιστεύω ότι τα σεμινάρια, φυσικά, όταν απευθύνονται στην επιστημονική κοινότητα, έχουν συγκεκριμένο ύφος, συγκεκριμένη δομή και συγκεκριμένο λεξιλόγιο που μπορεί κάποιος να τα παρακολουθήσει, έχοντας όμως τις γνώσεις. Και όντως, εμείς φοιτητές, όσο περισσότερες γνώσεις αποκτούμε, τόσο περισσότερο οικείο μας είναι να παρακολουθούμε τέτοιου είδους σεμινάρια. Ωστόσο, το να γίνει μια ανοιχτή ημερίδα, ένα σεμινάριο εκλεκευμένης επιστήμης, προσπαθώντας να φέρουμε τον κόσμο πιο κοντά, να τους αποδείξουμε ότι η επιστήμη δεν είναι μόνο για να την συζητάμε μεταξύ μας με δύσκολες ορολογίες και την απέτηση, ας πούμε, επιστημονικού υπόβαθρου. Οπότε είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα αυτή, να την κρατήσουμε και για τις επόμενες εβδομάδες και για μας, το να διοργανώνουμε ημερίδες για τον κόσμο, αλλά να έρχονται επιστήμονες, άνθρωποι του χώρου και να εξηγούν όσο πιο απλά μπορούν, ας πούμε, το ζήτημα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα, και εγώ θα είχα να πω ότι αυτό νομίζω είναι και πάρα πολύ δύσκολο, γιατί δεν πρέπει να αλλάξει μόνο η οπτική του κόσμου πάνω στο θέμα, αλλά και η οπτική των επιστημόνων. Ότι δηλαδή και αυτοί πρέπει να αλλάξουν λίγο το mindset τους και να πούν ότι δεν πρέπει να τα κρατάμε όλα για τους εαυτούς μας και να τα απλοποιούμε κιόλας για τον κόσμο και να μην χρησιμοποιούμε super duper δύσκολες λέξεις και πολύ εξειδικευμένα πράγματα. Οπότε θα ήταν όντως ωραία πρωτοβουλία και θα έβαζε και τους επιστήμονες σε μια διαδικασία να αλλάξουν λίγο και αυτόν τον τρόπο σκέψης τους. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Αυτό έτσι είναι win-win. Δηλαδή βοηθάει και τους επιστήμονες να οριμάσουν περισσότερο κοινωνικά. Και καλό είναι να γίνεται αυτό σε καταστάσεις όχι μεγάλης κρίσης, γιατί έγιναν τέτοιες πρωτοβουλίες και το δικό μας το τμήμα πήρε στην περίοδο του COVID, αλλά να γίνεται και κάτω από κανονικές συνθήκες, όπου το πρόβλημα δεν είναι τόσο έντονο. Γιατί αυτό δίνει και τη δυνατότητα καλύτερης απομείωσης μέσα από την κοινωνία του προβλήματος που υπάρχει. Οπότε, ναι, τέτοιες πρωτοβουλίες θα βοηθήσουν στην οριμότητα, στην ορίμανση της κοινωνίας γενικότερα και των επιστημόνων και των νέων ανθρώπων και των άλλων, των απλών. Σας ευχαριστούμε για αυτή την ωραία ιδέα. Θα τη χρειαστούμε. Και τώρα, φτάνοντας στο τέλος αυτής της όμορφης συζήτησης, θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε έτσι μια πιο προσωπική ερώτηση ως PI προς την ομάδα. Θα θέλαμε να μας πείτε την άποψή σας ως προς το πώς βλέπετε την ομάδα μας, την πορεία της και τι πιστεύετε, ποια βασικά πιστεύετε θα είναι η εξέλιξή μας πριν το τζαμπορί. Ακόμα και το πώς θα το πάμε στο διαγωνισμό. Τις απόψεις σας μόνο. Ωραία. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά
το θεωρητικό κομμάτι, σε ό,τι αφορά τον προγραμματισμό, τις προσεγγίσεις που έχετε κάνει, είναι όλα καταπληκτικά. Δεν το λέω για να χρυσώσω το χάπι. Έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά, πρωτοποριακή δουλειά. Σε ό,τι αφορά τα επιτεύγματα που έχετε, νομίζω ότι εκεί μπορείτε να πείτε ότι μέσα το 10 έχετε φτάσει αυτή τη στιγμή στο 7-8, δηλαδή μας λείπει ένα τελευταίο, ας το πούμε έτσι, μια τελευταία πειραματική προσέγγιση που θα επιβεβαίωνε αυτόν τον στόχο που έχετε θέσει. Εγώ έχω πολύ καλά expectations για εσάς και νομίζω ότι εκείνο που χρειάζεται και που θα βοηθήσει πάρα πολύ είναι να μπορέσετε να το μεταφέρετε αυτό μέσω της ομάδας που ασχολείται με τον τρόπο με τον οποίο να γίνει εύληπτος ο τρόπος με τον οποίο θα μεταφερθεί το πρόβλημα, ο κόπος που έχετε καταβάλει, τα προβλήματα που συναντήσατε, αλλά και το πόσο ευέλικτοι ήσασταν, γιατί και αυτό είναι σημαντικό σε αυτή την προσπάθεια, η ευελιξία δηλαδή, όταν κάτι δεν πάει καλά, πολύ γρήγορα να βρίσκεις μια άλλη πορεία και να την προχωράς την άλλη πορεία. Οπότε, αν καταφέρετε μάλλον και δώσετε αυτά στις παρουσιάσεις που θα κάνετε με έναν εύληπτο τρόπο, θεωρώ ότι θα πάτε πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι περήφανος για εσάς. Σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη αρχικά και για τις συμβουλές και για όλα. Έτσι είναι. Έχουμε φτάσει νομίζω 100 μέτρα πριν τον αγώνα, όπως λέει και η Μαριέτα, ή 5 δευτερόλεπτα, πόσο είπατε, 45 δευτερόλεπτα πριν το match, πριν τη λήξη του match. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να βάλουμε το πικ της προσπάθειάς μας για να δείξουμε και τη διαδρομή, αυτό που λέτε. Και αυτό επιβεβαιώνεται και από τον κύκλο του iGEM. Ας πούμε, το ίδιο το iGEM προάγει την προβολή εναλλακτικών όταν κάτι δεν πάει καλά μέσω του κύκλου του iGEM, γιατί θέλουν ακριβώς να δουν και αυτό, ότι στο τέλος φυσικά μπορεί να μην έχεις ολοκληρώσει το 100% του πειραματικού σου επιτεύγματος, γιατί έτσι είναι η επιστήμη, αυτό πρεσβεύουμε, αλλά ό,τι ακολούθησε είναι πολύ σημαντικό για την κρίση και την αξιολόγησή μας εκεί. Ναι, πολύ σωστά. Ναι, γιατί, για παράδειγμα, το να να ξεκινήσεις να φτιάχνεις ένα επαγώγημο σύστημα, το οποίο θα μπορέσει να σου στοχεύσει σε πολύ συγκεκριμένες αλληλοικίες, μέσα στο νευρικό και εταιρικό περιβάλλον, όλο αυτό το πράγμα να μπορέσει να το καταφέρετε μέσα σε 2 μήνες, είναι άθλος. Και τέτοιους άθλους, νομίζω, εκτός από εσάς, έχουν βέβαια και τα άλλα παιδιά, οι άλλες iGEM ομάδες, οι οποίες θα είναι μαζί σας όταν θα γίνονται αυτές οι συζητήσεις. Και νομίζω από όλες αυτές τις προσπάθειες μόνο να κερδίσουμε μπορούμε και το τελικό αποτέλεσμα πιθανώς, αν είχατε, λέμε τώρα, 1-2 εβδομάδες, 3 παραπάνω, θα μπορούσε να είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Αλλά νομίζω ο δρόμος είναι αυτός που μετράει και νομίζω ο δρόμος είναι αυτός που μετράει και για όλες τις iGEM ομάδες. Αυτό δείχνει η εμπειρία. Αυτό ήθελα να πω. Οπότε εγώ σας εύχομαι ό,τι καλύτερο για τη συνέχεια. Έχετε κάνει εξαιρετική δουλειά. Όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, η ποιότητα, όλες αυτές οι στιγμές που έχετε ζήσει, η εμπειρία που έχετε αποκτήσει σε όλα τα επίπεδα, με όλες τις μορφές που είχε η συνεργασία σας, νομίζω είναι κάτι που θα σας μείνει αξέχαστο. Και θα το έχετε μαζί στα επόμενα σας βήματα. Και φυσικά μέσα σε αυτό το επίπεδο που είμαστε και χάρη στο συμβουλό σας, γιατί μας βοηθήσατε εξαιρετικά πολύ, ειδικά στο εργαστηριακό κομμάτι, αλλά και σε πολλά άλλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρά μου, μεγάλη χαρά ήταν που μπορούσα να φανώ χρήσιμο σε εσάς. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, νομίζω ότι η συζήτηση έχει καλύψει τα πάντα. Ήταν μια σύντομη, χωρίς να φλιαρίσουμε, αλλά εφόλης της ύλης κουβέντα. Και νομίζω ότι εμείς δεν έχουμε κάτι άλλο να ρωτήσουμε, μας έχετε καλύψει πλήρως. Οπότε αυτό ήταν το επεισόδιο. Άλλο ένα επεισόδιο λοιπόν φτάνει στο τέλος. Ήμασταν εδώ στο On Air podcast της iGEM Ιωάννινα. Για όλα τα νέα της ομάδας, να πούμε στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν και τους ευχαριστούμε αν έχουν φτάσει μέχρι εδώ, να μην ξεχάσουν να μας ακολουθήσουν στα social media αλλά και να εγγραφτούν στο κανάλι. Κλείνοντας αυτό το επεισόδιο, θα θυμίσουμε ότι η επιστήμη είναι μέρος της καθημερινής ζωής όλων μας, όπως είχε πει και ο Bill Nye. Και μέχρι την επόμενη φορά, stay on air. Σας ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.